Καλώς ήρθατε στη νέα έκδοση του Dental Office. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να δημιουργήσουμε το αντίγραφο ασφαλείας, το αρχείο δηλαδή που περιέχει όλα τα δεδομένα του συστήματος. Βρισκόμαστε στην κεντρική σελίδα του Dental Office. Θα ξεκινήσουμε με τον πρώτο τρόπο, αυτόν της χειροκίνητης δημιουργίας του αντιγράφου. Αυτό γίνεται από το μενού εργαλεία και αντίγραφο ασφαλείας. Στο νέο παράθυρο που θα εμφανιστεί πατάμε δημιουργία και μπορούμε στο νέο παράθυρο να επιλέξουμε το που θα δημιουργηθεί το αρχείο. Έστω ότι θέλουμε στα έγγραφα του υπολογιστή, συμπληρώνουμε κάποιο όνομα και κάνουμε κλικ στο Save. Το αντίγραφό μας έχει δημιουργηθεί. Ο δεύτερος τρόπος είναι αυτός της αυτόματης δημιουργίας του backup. Γίνεται από το μενού ρυθμίσεις και αντίγραφο ασφαλείας. Στο παράθυρο που βλέπετε μπορούμε να ορίσουμε ανά πόσες μέρες θα γίνεται η δημιουργία, έστω ότι θέλουμε ανά μία μέρα, και μπορούμε να επιλέξουμε και το φάκελο στον οποίο θα δημιουργείται. Μπορούμε για παράδειγμα στην επιφάνεια εργασίας να δημιουργήσουμε ένα φάκελο και στη συνέχεια από το παράθυρο αυτό να επιλέξουμε το φάκελο και να κάνουμε κλικ στο κουμπί Open. Τέλος, κάνουμε κλικ στην αποθήκευση για να σωθεί η αλλαγή. Αυτό σημαίνει πως καθημερινά, ανοίγοντας την εφαρμογή, θα δημιουργείται αυτόματα το αντίγραφο με όλα τα δεδομένα της εφαρμογής στο φάκελο που ορίσαμε. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε το βίντεο σχετικά με την δημιουργία του backup. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε.